Η πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας αποδεικνύεται για ακόμη μια φορά πόσο καταστροφική είναι. Ενώ η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είχε αφήσει να διαρρεύσει η ιδέα πως θα υπάρξει τμηματική επέκταση των χωρικών υδάτων της χώρας μας νοτίως της Κρήτης, τελικά βλέπουμε ότι πολύ πιθανότητα αυτό να μην γίνει, διότι προκλήθηκαν αντιδράσεις από την Τουρκία, οι οποίες προφανώς έχουν τρομοκρατήσει το ελλαδικό πολιτικό σύστημα. Τι είναι αυτό που συμβαίνει, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα, τι υπάρχει πίσω από τις κάμερες και τελικά ποια είναι η λύση αυτού του προβλήματος σχετικά με τα χωρικά μας ύδατα. Πριν από λίγες μέρες, από αυτό το βήμα αυτού του καναλιού, σας είχα πει ότι η τμηματική επέκταση των χωρικών υδάτων της χώρας μας θα αποτελούσε μια μειοδοσία. Μια μειοδοσία που μάλιστα την είχε ήδη διαπράξει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, Δένδια Μητσοτάκη, στο δίδυμο της εθνικής καταστροφής για τα εθνικά θέματα, όταν το 2021 με τη συμφωνία και την επέκταση των χωρικών υδάτων της χώρας μας στο Ιόνιο, την συμφωνία με τους Ιταλούς, ουσιαστικά παραδέχθηκαν οι Έλληνες κυβερνώντες, όχι η Ελλάδα, δεν εκφράζουν τον ελληνισμό άλλωστε, ότι δεχόμαστε την τουρκική ερμηνεία. Συντασσόμενοι πλήρως στο τουρκικό άρμα, στην τουρκική ερμηνεία, φανέλα εθνικής Τουρκίας, τα παιδιά στο Μαξίμου και στο ΙΠΕΞ, οι κυβερνώντες, δυστυχώς επεξέτειναν την αιγιαλίτιδα ζώνη της χώρας μας αποκλειστικά και μόνο στο Ιόνιο πέλαγος. Που ουσιαστικά τι κάναν, είπαν ότι η Τουρκία έχει δίκιο, το Αιγαίο είναι μια λίμνη ειδικών περιστάσεων και συνθήκων, ακριβώς αυτό που λένε οι Τούρκοι, δεν μπορούμε να επεκτείνουμε εκεί διότι φοβόμαστε τους Τούρκους, τους τρέμει το πολιτικό σύστημα. Αν τους τρέμει το πολιτικό σύστημα, βέβαια, ξαναλέω, δεν εκφράζουν τον ελληνισμό ούτε σε επίπεδο φόβου, ούτε σε επίπεδο προφανώς αποφάσεων, διότι αν απελευθερωθούμε και τους κηρύξουμε έκτοτους και πληρώσουν και το τίμημα της μειοδοσίας τους, τότε σίγουρα δεν θα μας δεσμεύουν οι δουλείες που έχουν επιχειρήσει να βάλουν στην πατρίδα μας. Αυτή λοιπόν η αδιανόητη κίνηση συνέβη. Δυστυχώς την υπερψήφισαν και Έλληνες βουλευτές. Νομίζω ότι βαραίνει το όνομά τους η ιστορία για αυτή τη μαύρη τους πράξη. Ίσως και σε συνδυασμό με τις συμφωνίες οριοθέτησης ΑΟΣ με την Ιταλία και την Αίγυπτο, η καταστροφική πολιτική της Νέας Δημοκρατίας δεν ξέρω αν είναι χειρότερη ή καλύτερη από την αντίστοιχη του ΣΥΡΙΖΑ με την προδοσία της Μακεδονίας. Για να μην κάνω συγκρίσεις, σίγουρα ο ΣΥΡΙΖΑ πρόδωσε τη Μακεδονία και σίγουρα η Νέα Δημοκρατία πρόδωσε το Αιγαίο. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Αυτό σημαίνει μειοδοσία εθνική. Αυτό σημαίνει να υπερθεματίζουν τα κόμματα εξουσίας ποιος θα ξεπουλήσει τα περισσότερα. Δυστυχώς αυτό είναι το πολιτικό σύστημα της Ελλάδος, το ελλαδικό πολιτικό σύστημα. Εκεί έχει καταντήσει, ή μάλλον τώρα βλέπουμε την πραγματική του εικόνα. Δύσκολα μπορεί να κρυφτεί πλέον στην εποχή της τεχνολογίας και της ενημέρωσης. Αυτή η σάπια εικόνα ήταν η πραγματικότητά του. Βλέπετε και τους ανθρώπους στα πάνελ τι είναι και ποιοι είναι. Αυτό είναι και το πολιτικό σύστημα. Δεν απέχει. Δεν απέχουν τα πρόσωπα από το σύστημα που τους αναδεικνύει, που τους έχει γαλουχίσει πολιτικά, που τους έχει δώσει εξουσίες και οφίτσια για να καταστρέφουν τη χώρα μας. Νομίζω δεν μπορώ να το πω πιο απλά από αυτό. Τι γίνεται λοιπόν τώρα, εν ώψη των εκλογών στη χώρα μας, των δύο εκλογικών γύρων που όπως όλα δείχνουν, μπαίνοντας στην προεκλογική ταχύτητα, στην τροχιά των εκλογών πλέον η χώρα, η κυβέρνηση της Δημοκρατίας που προσπαθεί διακαώς όλα αυτά τα χρόνια, από τη στιγμή που γεννήθηκε αυτό το κόμμα άκρος μειοδοτικό, να καπελώσει τα εθνικά θέματα, πουλάει πατρίδα όπως πουλάνε δικαιώματα το απέναντι δέος, το αντίπαλο δέος, και είπαμε το μαγαζί του καθενός, ο καθένας στο μαγαζί του είναι πολέμιος αυτού που υποτίθεται, που διατείνεται ότι υποστηρίζει. Η Νουδού εχθρός των εθνικών θεμάτων, ο ΣΥΡΙΖΑ εχθρός των δικαιωμάτων και της δημοκρατίας. Έτσι λοιπόν φτάσαμε, μιας και ξαναλέω προσπαθεί να καπελώσει τα πατριωτικά θέματα, τα εθνικά θέματα μάλλον, και να αποκτήσει ένα πατριωτικό πρόσημο η Νέα Δημοκρατία. Ποιος το έχασε για να το βρουν οι νεοδημοκράτες? Με αυτό λοιπόν το σκεπτικό, η κυβέρνηση άφησε να διαρρεύσουν πληροφορίες στα ελεγχόμενα από αυτήν μέσα και εθνικής εμβέλειας. Δυστυχώς έχει και τέτοια. Οι πληροφορίες ότι επίκειται η επέκταση των χωρικών υδάτων νοτίως και νοτιοδυτικώς της Κρήτης.
Μία εξέλιξη που θεωρητικά την έκανε εκ του ασφαλού στο Μαξίμου. Προφανώς και η διαρροή αυτή είχε στόχο την Τουρκία να βολιδοσκοπήσει, να δει ουσιαστικά ο κ. Μητσοτάκης αν τον αφήνει ο κ. Ερντογάν ή αν θα γαυγίσει για να κρυφτεί πάλι στα υπόγεια του Μαξίμου ο κ. Μητσοτάκης και να πει ότι εμείς ποτέ δεν υποστηρίξαμε κάτι τέτοιο. Δεν πρόκειται περί διαρροών, αλλά περί προβοκατόρικων, δεν ξέρω τι δηλώσαν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εντάξει, ξέρουμε προφανώς ότι από εσάς διέρευσε και ότι πραγματικά θέλατε να δείτε πώς θα αντιδράσουν οι Τούρκοι. Ουσιαστικά, περί τίνος πρόκειται? Δηλαδή, τι είναι αυτή η επέκταση? Είναι ακόμα μια συνέχεια της επέκτασης αποκλειστικά στο Ιόνιο. Μια καταστροφική επέκταση. Δεν παραδέχεται η ελληνική κυβέρνηση, ελληνική θέση να την κάνει, ότι η Ελλάδα έχει δικαιώματα στο Αιγαίο ουσιαστικά. Αυτό κάνει με αυτές τις κινήσεις. Το έκανε με την επέκταση, την τμηματική που δεν υπάρχει στο διεθνές δίκαιο αιγιαλίτιδα ζώνη στο Ιόνιο και τώρα επιχείρησε να την κάνει και στην νοτίως και νοτιοδυτικός της Κρήτης. Είπα και σε προηγούμενο βίντεο αναλυτικά, δείτε το για τα 12 ναυτικά μίλια, πώς θα αποτελούσε μειοδοσία με τέτοια πράξη. Μια διανόητη απόφαση, ότι δεν εμφανίστηκαν τώρα ο κύριος Δένδιας και ο κύριος Μητσοτάκης, άσχετος ένας άσχετος άλλος με τα θέματα των διεθνών σχέσεων, να ανακαλύψουν τον τροχό και να κάνουν κάτι που όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις δεν είχαν κάνει, τμηματική επέκταση. Για ποιο λόγο δεν το κάνουν οι προηγούμενες κυβερνήσεις? Διότι ήταν ταμπού. Είναι ταμπού να κάνεις κάτι που θέλει ο Τούρκος. Είναι ταμπού να κάνει Έλληνας πρωθυπουργός. Ξαναλέω, είσαι πρωθυπουργός της χώρας μας. Και κάνεις αυτά που θέλουν οι Τούρκοι. Σε χορεύουν στο ταψί. Και αντίστοιχα και ο Έλληνας υπέξ. Είναι αδιανόητο να κάνει ο Έλληνας υπέξ πράξεις που χαμογελάει η Τουρκία, που θέλει η Τουρκία. Ποιανού υπουργός υπέξ? Τι σχέση έχεις με εμάς? Είσαι ξένο σώμα, είστε ξένο σώμα. Γι' αυτό λοιπόν δεν το έκανε κανείς μέχρι τώρα. Ήταν ένα ταμπού και θα τώρα να το σπάσετε, επειδή είστε προοδευτικοί, υποτίθεται, να συνταχθείτε με την Άγκυρα, με τους φασίστες της Άγκυρας. Τι είναι αυτός που συντάσσεται με τους φασίστες της Άγκυρας? Για να δούμε, για να σκεφτούμε. Ας απαντήσει ο καθένας μόνος του. Γι' αυτό λοιπόν σπάσαν το ταμπού, για να υποστηρίξουν τις τουρκικές θέσεις. Μάλλον αυτό κάνανε. Δεν λέω ότι. Λέω εξ αντικειμένου ότι έσπασαν αυτό το ταμπού που καμία άλλη κυβέρνηση δεν το έκανε. Προχώρησαν σε τμηματική επέκταση των χωρικών υδάτων μόνο στο Ιόνιο και τώρα πάλι θέλουν να το κάνουν στην Κρήτη. Για ποιο λόγο? Αποκλειστικά και μόνο για να γκριζάρουν το Αιγαίο. Όχι όπως το κάνουν με τις γκρίζες ζώνες οι Τούρκοι, με την ανοχή, με την θρασιδηλία του Σιμίτη, αυτός ο αρχιμανδρίτης μειοδοσίας στα Ήμια, που τότε γκρίζαραν νησιά, με νησίδες και βραχονησίδες, αλλά το γκρίζαραν σε επίπεδο χωρικών υδάτων. Αυτό θέλουν να κάνουν οι κύριοι της Νέας Δημοκρατίας. Το κύριοι με μικρό. Αυτό κάνανε. Ουσιαστικά νομιμοποίησαν την τουρκική θέση. Ήρθαν λοιπόν τώρα να πούνε θα κάνουμε το ίδιο και στην Κρήτη, προφανώς όχι για κάποιο άλλο λόγο, απλά για να, σαν πατριδοκάπηλοι που είναι, να πουλήσουν τα ζητήματα αυτά στον ελληνικό λαό για να αποκτήσουν ψήφο. Αυτό κι αν είναι δημοκοπική πολιτική, αυτό κι αν είναι απατεωνιά. Κατηγορούν για λαϊκισμό το ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει, είναι σίγουρα, δεν το συζητώ, άκρατος λαϊκισμός ΣΥΡΙΖΑ, αλλά βλέπετε ότι δεν πάνε πίσω ή ίσως να είναι και χειρότεροι της Νέας Δημοκρατίας, διότι προφανώς δεν μπορεί να κάνεις τι. Όχι απλά προσπαθείς να εξαργυρώσεις, να αποκτήσει πολιτικούς πόντους ενώπιση των εκλογών στα εθνικά θέματα, αλλά ταυτόχρονα τι κάνεις? Μειοδιωτικές κινήσεις, θυσιάζεις ουσιαστικά ελληνικές θέσεις, ελληνικές κόκκινες γραμμές στο βωμό της μικροπολιτικής σου, του μικροκομματικού σου κέρδους. Αυτή είναι η κυβέρνηση της Δημοκρατίας, δυστυχώς. Πραγματικά μιλάμε για μια κυβέρνηση εθνικής καταστροφής. Ξαναλέω, δεν θα κάνω σύγκριση με την προηγούμενη κυβέρνηση. Όπως είπα, ο ΣΥΡΙΖΑ πρόδωσε στη Μακεδονία και γι' αυτό θα τον κρίνει η ιστορία και ελπίζω και η δικαιοσύνη κάποτε να απελευθερωθούμε, και η Νέα Δημοκρατία πρόδωσε με μαύρο και σκληρό τρόπο το Αιγαίο και το Ιόνιο, τις θάλασσες. Επομένως θα πρέπει και αυτούς να τους κρίνει αντίστοιχα πολιτικά ή και αν υπάρχουν ποινικές ευθύνες. Διότι δεν μπορώ να διανοηθώ για ποιο λόγο να ξεπουλήσεις εθνικό έδαφος, διότι περί αυτού πρόκειται η αιγέλιντα ζώνη. Αν κέρδισες κάτι, αν δεν κέρδισες, πάλι υπάρχουν πολιτικές ευθύνες. Κατόπιν λοιπόν αυτή της διαρροής, είδαμε από τους Τούρκους ένα μπαράζ αντιδράσεων άνευ προηγουμένου. Να υπενθυμίσω ότι η Τουρκία είχε πει όταν επεκτείνανε οι νεοδημοκράτες την αιγέλιντα ζώνη της χώρας μας στο Ιόνιο, ότι καλώς έπραξε η Ελλάδα, διότι προφανώς είπαμε αυτή είναι η τουρκική θέση. Μείνετε μακριά από το Αιγαίο, κάντε ό,τι θέλετε στο Ιόνιο, εδώ υπάρχουν ειδικές συνθήκες, εδώ επικρατεί
ο λόγος των Τούρκων. Η Ελλάδα ουσιαστικά τι έκανε? Yes man, ό,τι πουν η Τουρκία, ό,τι πουν οι Τούρκοι, αφού οι Τούρκοι πάνε όχι στο Αιγαίο, εμείς φορέσαμε το φέση στο Μαξίμου και κάναμε αυτό που είπε η Τουρκία. Χάρηκαν οι Τούρκοι τότε, να μην πω ότι συνεχάρισαν κιόλας τον κύριο Μητσοτάκη για την κίνησή του, διότι ουσιαστικά νομοποίησε τον γκρίζο Αιγαίο, τον γκριζάσμα του Αιγαίου. Ήρθαν λοιπόν τώρα οι Τούρκοι και λένε όχι. Όχι νοτίος και νοτιοδυτικός Κρήτης. Ούτε εκεί σας επιτρέπουμε. Μια αντίδραση που δεν θα την περίμενε κανείς και δεν ξέρω αν ούτε η ελληνική διπλωματία την περίμενε και αυτή, διότι τώρα προφανώς χάσαν ένα χαρτί, ένα δημοκοπικό χαρτί προεκλογικά, οπότε φαίνεται δύσκολα θα πούνε όχι στους Τούρκους, ιδίως το δίδυμο Δένδια, το φιλοτουρκικό δίδυμο Δένδια Μητσοτάκη. Δύσκολα να πούνε όχι στην Τουρκία. Τι συνέβη εδώ πέρα? Για ποιο λόγο, ενώ η Τουρκία μέχρι στιγμής έλεγε κάντε ό,τι θέλετε αλλά όχι στο Αιγαίο, ξαφνικά το νότιο κρητικό πέλαγος ή βόρεια της Λιβύης, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι κάτι το οποίο θεωρητικά ενοχλούσε την Τουρκία? Τι έγινε εδώ? Για να το αναλύσουμε, να δούμε λίγο ακριβώς τη δήλωση του Τσαβούσογλου, ο οποίος είπε όχι σε ερώτηση για την επέκταση των χωρικών υδάτων της Ελλάδος στα 12 ναυτικά μίλια στην Κρήτη. Μίλησε και είπε όχι. Όχι, ούτε 6, ούτε 9, ούτε 10, ούτε 12. Όχι και πάλι όχι, μη διανοηθούν, έχουμε πει casus belli. Ξαναλέω, το casus belli αναφέρεται στην απόφαση της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης του 1995 για την περίπτωση επέκτασης της χώρας μας στο Αιγαίο, των χωρικών υδάτων της, όπου ουσιαστικά το 1995 είχε τεθεί σε εφαρμογή η σύμβαση, είχε μάλλον επικυρωθεί από τη χώρα μας η σύμβαση για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, που μας δίνει τη δυνατότητα να επεκτείνουμε μέχρι τα 12 ναυτικά μίλια, υποχρεώνει μάλλον την εκάστοτε κυβέρνηση, ασχέτως αν δεν το κάνουν για διάφορους λόγους. Και τότε η Τουρκία ψήφισε αυτό το νόμο, που ουσιαστικά δεν είναι νόμος, είναι μια μόνιμη κατάσταση πολεμική που έχει αδειοδοτήσει ουσιαστικά η Τουρκική Βουλή την εκάστοτε κυβέρνηση να διεξάγει μέχρι και πόλεμο για να σταματήσει την Ελλάδα από την επέκταση των χωρικών υδάτων. Αυτό είναι το casus belli το 1995. Αλλά μιλούσε για την περιοχή του Αιγαίου και προφανώς εκεί αναφερόνταν πάντα οι Τούρκοι. Τώρα ξαφνικά υπήρχε πρόβλημα με την Κρήτη. Ακόμα χειρότερο από τη δήλωση Τσαβούσογλου ήρθε πρόσφατα και η δήλωση του Καλίν, του βοηθού και έμπιστου του κ. Ερντογάν. Είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος ξεφτιλίζει την κυβέρνηση της Δημοκρατίας κάθε φορά που έχουν επαφές οι νεοδημοκράτες με τους Τούρκους, διότι θέλουν να κάνουν μυστική διπλωματία, ούτε γι' αυτό δεν είναι ικανοί δυστυχώς οι δικοί μας, και τους ξεφτιλίζει, τους εκθέτει κάθε φορά με το τι διεμήφθη ο Καλίν. Τι είπε λοιπόν ο Καλίν σε αντίστοιχο ερώτημα σχετικά πάλι για την επέκταση, ξαναλέω, στο Αιγαίο, νοτίως της Κρήτης? Το είπε πρόσφατα και ο Υπουργός Εξωτερικών, αναφερόμενος στον Τσαβούσογλου, ότι οποιαδήποτε επέκταση άνω των 6 μιλίων, όχι 12 μιλίων, δηλαδή άρα και 6,2, 6,1, θα αντιμετωπίσει την άμεση αντίρρηση, την αντίθεση και τη σφοδρή αντίσταση από την Τουρκία. Και συγκεκριμένα τον ρώτησαν περαιτέρω και είπε όχι στα 12 μίλια, επανήλθε μάλλον στην συνέντευξη αυτή, αλλά ακόμη και στα 6, 7, 8, 9 μίλια να γίνει επέκταση, δεν είναι δυνατό να το δεχθούμε, αυτό αποκλείεται. Αυτό θα έχει βαριές συνέπειες και για την Ελλάδα. Προφανώς αναφέρεται στο casus belli που για ακόμη μια φορά η Τουρκία χρησιμοποιεί εναντίον μας. Αφού τελείωσε τη συνέντευξη, επανήλθε με ένα μήνυμα απευθείας προς την ελληνική κυβέρνηση, που όπως είπα στο φόβο τους προφανώς και διέρευσαν την απόφασή τους αυτή απλά και μόνο για να δουν αν θα τους αφήσει η Τουρκία να το κάνουν, για να το κάνουν δημοκοπικά και να ουσιαστικά τι είπε ο κ. Μητσοτάκης με αυτή τη διαρροή? Ότι θα σας ενισχύσω περισσότερο στη θέση σας στο Αιγαίο ειδικών περιστάσεων. Έχω γκριζάρει το Αιγαίο με την επέκταση στο Ιόνιο, θα το ξαναγκριζάρω τώρα με την επέκταση του της Κρήτης. Άρα σας εξυπηρετεί και εσάς προεκλογικά, ίσως με εξυπηρετεί και εμένα να το παίξω πατριώτης, ενώ είμαι εθνομηδενιστής επί της ουσίας, με αυτή την με μια πράξη που δεν νομοποιείται να την κάνει, να ξεπουλήσει γη, είδωρ που είναι γη εν προκειμένου η Αιγαία ζώνη, αλλά έφαγε το μαύρο από τον κύριο Καλίν και τον κύριο Τσαβούσογλου. Γύρισε λοιπόν ο κύριος Καλίν στην κάμερα, απευθυνόμενος ουσιαστικά στους Δένδια Μητσοτάκη που περίμεναν το πράσινο φως, πάμε μαζί να γκριζάρουμε το Αιγαίο, όλοι μαζί κερδίζουμε. Ποιος χάνει? Ο ελληνικός λαός, αλλά τι τους νοιάζει, το μόνο που θέλουν να επανεκλεγούν. Και τους απογοήτευσε, διότι λέει, είπε ο Καλίν, να το ξεκαθαρίσουμε. Αφήστε, κουνώντας το δάχτυλο στη φαυλοκρατία την ελληνική, αφήστε τα 12 μίλια,
Δεν είναι δυνατόν να αποδεχθούμε αν τα επεκτείνουν και πάνω από 6, 7, 8, 9. Θα έχει συνέπειες για την Ελλάδα. Περιμένουμε και ελπίζουμε να μην καταφύγουν σε τέτοιο δρόμο. Εάν κάνουν βήματα προς αυτή την κατεύθυνση, δεν θα το αφήσουμε ποτέ αναπάντητο. Και συμπλήρωση, και εδώ είναι σημαντικό. Αν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στην Κρήτη, τα πλοία μας θα βγαίνουν στη Μεσόγειο από τα ελληνικά χωρικά ύδατα. Ουσιαστικά, οι Τούρκοι κλιμάκωσαν το κάζους μπέλι και συμπεριέλαβαν και την περιοχή νοτίως της Κρήτης. Αυτό συνέβη. Έγκριτοι δημοσιογράφοι στη χώρα αναρωτήθηκαν μάλιστα για ποιο λόγο πειράζει την Τουρκία η επέκταση νοτίως της Κρήτης. Λοιπόν, η πραγματικότητα είναι ότι δυστυχώς έτσι έγινε. Η Τουρκία, μπορεί να μην το έχουμε καταλάβει, αλλά αυτό που έκανε είναι ότι επεξέτεινε το κάζους μπέλι και έχει συμπεριλάβει την Κρήτη, κλιμάκωσε το κάζους μπέλι, το μεγάλωσε. Και ο μόνος λόγος που το έκανε αυτό είναι ακριβώς επειδή βλέπει πόσο υποχωρητική, πόσο με προκλητικό τρόπο μειοδοτική είναι η ελληνική κυβέρνηση. Αυτό πρέπει να χρεωθεί στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Είναι μια ακόμα πανολεθρία της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη. Είναι το αποτέλεσμα αυτού που καταγγέλαμε τότε, την επέκταση στο Ιόνιο Πέλαγος. Νομίζαν θα το κάνουν αυτό, θα βγαίνει, θα διασύρεται, χωρίς να το καταλαβαίνει, γιατί εμείς καταλαβαίνουμε, κύριε Δένδια. Θα διασύρεται ο κύριος Δένδιας λέγοντας ότι μεγαλώσαμε την Ελλάδα. Θα έπρεπε να ντρέπεστε που κάνατε αυτή τη δήλωση, διότι είχατε πουλήσει ήδη τα 6 έως 12 την επέκταση αυτή στους Ιταλούς να ψαρεύουν τα ψάρια μας, δηλαδή και σας ανήκαν, γιατί τους αγέννητους Έλληνες τους χρεοκοπήσατε με αυτή την κίνηση, ή συμβάλλετε τέλος πάντων στην οικονομική αφέμαξή μας, ξεπουλώντας τις ελληνικές θάλασσες. Αυτό κάνατε, δεν μεγαλώσετε τίποτα, αφήστε τις κοροϊδίες. Νομίζαν λοιπόν ότι θα γινόταν αυτός ο διασυρμός, θα προσπαθούσαν να μας ξεγελάσουν με τα αγορασμένα ΜΜΕ ότι μεγάλωσαν τον ελληνισμό και ότι δεν θα υπήρχε κόστος με αυτή την προδοτική τους πράξη. Να το κόστος. Το κόστος είναι ότι βλέποντας το πόσο μειοδότες είστε, πόσο παραχωρητικοί, πόσο δειλοί και θρασίδηλοι και ανθέληνες είστε στο πολιτικό σύστημα της χώρας μας, αυτομάτως οι Τούρκοι κλιμάκωσαν. Και πάντα έχει γίνει αυτό. Έχω γράψει ένα βιβλίο ακριβώς με αυτόν τον τίτλο, το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, γιατί είναι περί ντόμινου. Για ντόμινο μιλάμε, διότι σε κάθε απειλή της Τουρκίας το πολιτικό σύστημα έδινε, λες ήταν δικά τους, αλλά δώσε, η όρεξη του λύκου στη γειτονική χώρα πάντα μεγάλωνε και πάντα θα μεγαλώνει. Όπως έγινε και με τον Χίτλερ, έτσι γίνεται και με την Τουρκία. Όταν δίνεις, του ανοίγει η όρεξη, πεινάει, κλιμακώνει, ενθαρρύνεται, αντιλαμβάνεται ότι είσαι αδύναμος προδότης, δεν ξέρω αν θέλει να ξέρω τι, και ζητάει περισσότερα, και έτσι έγινε και σε αυτή την περίπτωση. Η καταστροφική, γι' αυτό όσοι βουλευτές ψήφισαν την επέκταση στο Ιόνιο, κάντε τώρα πολιτικό χαρακίρι. Η καταστροφική επέκταση των χωρικών υδάτων αποκλειστικά στο Ιόνιο οδήγησε την Τουρκία να καταλάβει ότι αυτή η κυβέρνηση είναι ένα πανηγύρι, ένα σκορπιοχώρι, είναι ανθέληνες, και τους οδήγησε να κλιμακώσουν και πλέον να συμπεριλαμβάνουν στο κάζους μπέλι και την Κρήτη, συγγνώμη. Να συμπεριλαμβάνουν και την Κρήτη στο κάζους μπέλι, αυτό το κέρδισε με τα χαμογελάκια του ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Δένδιας. Συγχαρητήρια. Έτσι όπως τα κάνετε, συγχαρητήρια, λουστείτε το. Θα έπρεπε να έχετε παραιτηθεί και οι δύο χθες. Είναι μια τραγική εθνική ήττα. Αυτό ακριβώς συνέβη. Γι' αυτό ουσιαστικά οι Τούρκοι πλέον μιλούν ότι δεν επιτρέπουν στην Ελλάδα να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα που της δίνει το διεθνές δίκαιο, ακριβώς επειδή είδαν ότι εδώ ξεπουλάνε, άρα ας έρθουμε να τους τα πάρουμε όλα. Όταν βγάζει ο κ. Μητσοτάκης τη χώρα σαν μεγάλο παζάρι και ξεπούλημα, τι περιμένετε να γίνει? Και μιλούσαν όλοι και δεν τρέπονταν, και κάποιοι υποτίθεται αναλυτές ακαδημαϊκοί, για μεγάλη νίκη. Για μεγάλη νίκη τότε κάποιοι που προσπαθούσαν να ξεπλύνουν, να προσεγγίζουν τους δημοκράτες μπας και πάρουν καμιά θέση, κάνα μισθό συμβούλου. Άλλη ξεφτύλα από εκεί. Και μιλούσαν όλοι για νίκες με τη συμφωνία ΑΟΣ Αιγύπτου και την συμφωνία ΑΟΣ με Ιταλία. Άλλη ξεφτύλα από εκεί. Λουστείτε τα τώρα κι εσείς, κύριοι. Λουστείτε τα τώρα κι εσείς. Αυτό δυστυχώς συνέβη, αλλά υπάρχει λύση. Κι όμως υπάρχει λύση. Καταρχάς, λύση είναι να φύγει ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Μητσοτάκης, όλη αυτή την πολιτική ζωή της χώρας. Να εξαφανιστούν, όχι απλά μόνο να εξαφανιστούν, damnatio memoriae, να διαγραφούν από τη μνήμη της ελληνικής πολιτικής, σαν να μην έχουν υπάρξει με τις προδοσίες τους. Για να φύγει από πάνω η ρετσινιά με τα βδελιγμίας, να απαλλαγούμε από αυτή τη ρετσινιά της μειοδοσίας στη Μακεδονία και στις θάλασσές μας. Πρώτο βήμα. Δεύτερον, μια μετάβαση, πραγματική μετάβαση σε πραγματική δημοκρατία.
Εκεί θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε τη δύναμη στα χέρια μας και να έχουμε μια κυβέρνηση, μια ηγεσία, όπως θέλετε πείτε τη, που να εκπροσωπεί τα δικά μας συμφέροντα, τα συμφέροντα του ελληνισμού. Αυτό είναι το μείζον, αυτό είναι για το οποίο θα έπρεπε να πολεμάμε ή τίποτα άλλο. Όχι την κομματική μας ταυτότητα. Σκίστε τις κομματικές ταυτότητες. Υπάρχει μόνο μία, ελληνική. Σκίστε τις κομματικές ταυτότητες. Και όποιος σας τις δίνει, πετάξτε τον από το παράθυρο, πολιτικά εκπαραθυρώστε τον. Μακριά από όλους τους κομματικούς και τους κομματικοποιημένους. Μακριά. Ποια είναι λοιπόν η λύση αν αποκτήσουμε, αν φύγουν αυτοί οι άνθρωποι, αμαυρωθούν διότι είναι μαύροι στην ιστορία και αποκτήσουμε την εξουσία και άρα κυβέρνηση πατριωτική? Επέκταση των χωρικών υδάτων μας παντού. Δεν μας δεσμεύουν οι δουλείες της κυβέρνησης Μητσοτάκη στο Ιόνιο και που επιχείρησαν τώρα, που και αυτό μια δουλεία είναι, διότι όταν λες θα επεκτείνω μόνο εκεί, πάλι ουσιαστικά γκριζάρεις. Παρόλο που δεν το κάνανε, οι δηλώσεις και αυτές έχουν πολιτική βαρύτητα. Τι νομίζετε, ότι μπορεί να κάνετε να ξεφτιλίζετε τη χώρα έτσι και να μην πληρώνουμε εμείς το τίμημα? Όχι, κύριε, εσείς θα το πληρώσετε. Αν απελευθερωθούμε, το πληρώσετε εσείς ή οι κληρονόμοι σας. Και όμως έτσι είναι. Έτσι είναι στην πολιτική. Ή εσείς ή οι κληρονόμοι σας το πληρώσετε. Να μου το θυμηθείτε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μια κυβέρνηση πατριωτική θα μπορούσε πραγματικά να επεκτείνει τα χωρικά ύδατα παντού, δίχως να την επηρεάζουν οι δουλείες του Μητσοτάκη δένδια στην πατρίδα μας, που δεν θα επηρεάσουν ούτε αυτά που πήγαν να κάνουν στην Κρήτη, ούτε αυτά που έκαναν στο Ιόνιο, με μια επέκταση παντού, 12 ναυτικά μίλια, και όπου υπάρχουν απέναντι οι μικρασιατικές ακτές, οι ακτές της Μικράς Ασίας δηλαδή είναι μικρότερη περιοχή από 12 ναυτικά μίλια, προφανώς εκεί υπάρχει η αρχή της μέσης γραμμής. Τα νησιά με τις ακτές της Μικράς Ασίας θα υπάρξουν χωρικά ύδατα λιγότερα προφανώς των 12 ναυτικών μιλίων, κατά το ίμιση στη μέση γραμμή. Με αυτήν λοιπόν την κίνηση, καλώντας την μπλόφα της Τουρκίας και αναδεικνύοντας ότι δεν πρόκειται περί τίποτα άλλο παρά μιας μπλόφας, θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε ξανά αυτά που δικαιούται η χώρα μας, τα δικαιώματά μας στις θαλάσσιες ζώνες μας και αυτά που προβλέπει το διεθνές δίκαιο. Δηλαδή το αυτοάνωσο που λέγεται πολιτικό σύστημα, αν το προσπεράσουμε και το διαγράψουμε και από τη μνήμη μας, αφού πρώτα πληρώσουν το τίμημα των πράξεών τους, τότε πράγματι μπορούμε να καταρρύψουμε αυτές τις δουλείες και να σταματήσουμε και την τουρκική επιθετικότητα, ξέρετε. Ο μόνος τρόπος να σταματήσει αυτό το βιολί των Τούρκων είναι να τους φέρουμε ενώπιον της διεθνούς κοινής νόμης και των τελεσμένων, ότι κοιτάξτε εδώ, το διεθνές δίκαιο θα κυριαρχήσει στην περιοχή μας. Έχουμε την ισχύ σε περίπτωση που τολμήσετε να κάνετε κάτι. Δεν έχουμε πλέον τους πολιτικούς μειοδότες για να οδηγήσουν τη χώρα μας και στη στρατιωτική ήττα. Και ελεύθεροι, κυρίαρχοι, πολεμώντας για τον εαυτό μας και όχι για τα συμφέροντα πλέον, θα προσπιστούμε την πατρίδα μας. Αυτή είναι η λύση. Η μοναδική λύση που φέρνει πολιτική ήττα και αν χρειαστεί και πολιτική νίκη και αν χρειαστεί και στρατιωτική νίκη. Αυτή είναι η μοναδική λύση. Ένας κυρίαρχος ελληνικός λαός μπορεί να φέρει αυτή τη λύση και να σπάσει αυτά τα δεσμά με τα οποία μας έχουν δέσει όλοι αυτοί οι πολιτικοί από την μεταπολίτευση μέχρι και σήμερα, για να μην το πάω και πιο πίσω. Πάει και πιο πίσω. Αυτή λοιπόν είναι η πραγματικότητα. Ότι οι δηλώσεις αυτές που ξαφνικά δεν θέλουν δεν μας επιτρέπουν να ακούστε θράσος, οι Ισλαμοφασίστες γείτονες δεν επιτρέπουν στους δέσμιους νεοδημοκράτες. Διότι εμείς δεν μασάμε από τις απειλές σας. Και αν φύγει αυτή η κυβέρνηση, μάλλον να φύγει το πολιτικό σύστημα συλλήβδιν, τότε πραγματικά θα μπορέσουμε να ασκήσουμε τα δικαιώματά μας και την κυριαρχία μας στην περιοχή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι μια τραγική ήττα, μια κλιμάκωση, δώσε, και έτσι φτάνουμε μέχρι εδώ. Τα λέω αναλυτικά στο βιβλίο ότι ό,τι βιώνουμε μέχρι και σήμερα είναι προηγούμενες μειοδοσίες των πολιτικών που ακολούθησαν. Από την Μαδρίτη, τον Νταβό, τον Ανδρέα Παπανδρέου, τη Βέρνη του Κωνσταντίνου Καραμαλή, μειοδοσία στη μειοδοσία μας φτάσαν ως εδώ. Και πάνω σε αυτό χτίζουν οι Τούρκοι. Για παράδειγμα, εν συντομία, η γαλάζια πατρίδα, αυτή η φεδρότητα των Τούρκων, δεν είναι ένα δόγμα που το βρήκανε από τη μια μέρα στην άλλη. Πάτησε ουσιαστικά πάνω στην ιδέα περί γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο, που το επέτρεψε η καταστροφική και εθνοκτόνα κυβέρνηση Σιμίτη Πάγκαλου. Όπως αντίστοιχα αυτή η θεωρία βασίστηκε στην θεωρία περί υφαλοκρηπίδας, μάλλον οι τουρκικές διεκδικήσεις, περί προέκτασης της. Ουσιαστικά τι λένε οι Τούρκοι, ότι δεν έχουν τα νησιά υφαλοκρηπίδα γιατί κατακάθονται στην υφαλοκρηπίδα της Ανατολίας. Άρα είναι ένα ιδεολόγημα, μια κατασκευασμένη θεωρία, απλά και μόνο για να μας στερήσουν τα δικαιώματά μας. Φτιάχνουν θεωρήματα τα οποία εμείς ή οι μίσθαρνοι πολιτικοί μας είτε τα επιβραβεύουν είτε τέλος πάντων κάνουν την πάπια
και βάσει αυτών κλιμακώνουν οι Τούρκοι και έτσι φτάσαμε με την πλάτη στον τοίχο σήμερα. Ξαναλέω, βήμα-βήμα, σταδιακά επεξέτειναν στο Ιόνιο μια τραγική ήττα που την έκανε μόνο το πολιτικό σύστημα για να κλιμακώσουν τώρα οι Τούρκοι και βλέπετε αυτό θα συνεχιστεί παντού. Δεν υπάρχει τέλος. Όσοι σας βλέπουν ότι είστε μειοδότες θα συνεχίσουν εις βάρος μας. Πληρώνουμε το κόστος των μειοδοτών που μας κυβερνούν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και προφανώς και συνεχίζονται οι απειλές και σε στρατιωτικό επίπεδο. Είπε ο Ερντογάν άλλωστε ότι καθίστε φρόνημα και θα σας χτυπήσουμε με πυράβλους. Επανέρχεται με την απειλή των πυραυλικών επιθέσεων. Για ελάτε, βλέπουμε την δυναμική της Τουρκίας που, όπως έχω ξαναπεί, έχει ιτηθεί κατά κράτος στο Ιράκ από τους Κούρδους αντάρτες, για παράδειγμα. Επομένως, να συνειδητοποιήσουμε τι σημαίνει Τουρκία δεν είναι αυτό που θέλουν να περάσουν. Εν πάση περιπτώσει, μπορεί να απειλείτε όσο θέλετε. Έχουν γνώση οι φύλακες για το τι μπορεί να γίνει και πώς θα καταστραφείτε πολιτικά και θα επέλθει η εξόντωσή σας αν τολμήσετε να κάνετε κάτι τέτοιο. Αλλά επειδή μπήκε και ο Ακάρ, υπουργός άμυνας της Τουρκίας, στο χώρο, θέλω να κρατήσω κάτι από τη δήλωση του Ακάρ που νομίζω είναι μια απόδειξη του πόσο την ελεύθερη πτώση στην οποία βρίσκεται το πολιτικό σύστημα της χώρας μας. Δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ, παρόλο που οι άνθρωποι αυτοί είναι είναι φασίστες, είναι ένα στρατοκρατικό καθεστώς, απάνθρωπο, κανιβαλιστικό της Τουρκίας, ωστόσο είπε κάτι το οποίο είναι σωστό, είναι αλήθεια, γιατί δυστυχώς πραγματικά έχει ξεπέσει τόσο πολύ το πολιτικό σύστημα της χώρας μας που μας κορδεύουν μέχρι και οι φασίστες γείτονος. Τι είπε, προσπαθώντας να δημιουργήσει προφανώς εντυπώσεις? Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά σκάνδαλα. Υπάρχει σκάνδαλο υποκλοπών, σκάνδαλο μετανάστευσης και διαφθορά. Αν βγάλουμε τη μετανάστευση που δεν ισχύει, σκάνδαλα υποκλοπών υπάρχουν και διαφθορά υπάρχει. Δηλαδή μας βρίζουν οι γκρίζοι λύκοι. Μας βρίζουν οι κανίβαλοι, οι βάρβαροι, απολύτιστοι κυβερνώντες της γειτονικής χώρας. Για να καταλάβετε πόσο χαμηλά έχει φτάσει το πολιτικό σύστημα. Για να καταλάβετε οι άνθρωποι με τα κουστούμια στο Μαξίμου πόσο πολιτικά ξεφτυλισμένοι είναι. Που δίνουν πάτημα, έχει δίκιο ο Ακάρ. Δεν υπάρχει σκάνδαλο υποκλοπών και διαφθορά. Η χώρα μας κοντοαρχτυπιέται με την Τουρκία για το πόσο διεφθαρμένη είναι. Αν τους γυρίσει ανάποδα τους πολιτικούς, θα βρει τα λεφτά μας στις τσέπες τους. Τόσο διεφθαρμένοι είναι. Είναι κλέφτες. Και έχουν ξεφτυλιστεί τόσο πολύ σε παγκόσμιο επίπεδο που τους ξεφτυλίζουν οι γκρίζοι λύκοι, για να καταλάβει το επίπεδό τους. Και πρόσθεσε ο ελληνικός λαός αρχίσει να βλέπει πως οι πόροι του κατασπαταλώνται από αυτούς τους πολιτικούς και πως καταστρέφεται η ευημερία του. Εντάξει, κάνουν τα ίδια βέβαια και χειρότερα στη δική τους χώρα, αλλά τι να πούμε τώρα, δεν γίνονται αυτά από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Δεν είναι ένας εχθρός η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Πρώτος πρέπει να απαλλαγούμε πριν να αντιμετωπίσουμε τον εχθρό στη γειτονική χώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά ξαναλέω, πόσο έχετε ξεπέσει, πόσο στο επίπεδο δαπέδου είναι η πολιτική σας, που σας κοροϊδεύουν και έχουν δίκιο οι Ισλαμοφασίστες γείτονος. Αυτοί είστε. Είστε εισάξιοι και όμοιοι τους. Δυστυχώς. Ο μόνος τρόπος, ξαναλέω, για να σπάσουμε τις δουλείες και να σταματήσει η κλιμάκωση, διότι το ντόμινο δεν σταματάει, ο κατευνασμός οδηγεί σε παραπάνω διεκδικήσεις και στο τέλος θα μας ζητούν την Αθήνα και εμείς θα κάνουμε γαργάρα και αυτό να μου το θυμηθείτε και θα χάσουμε τη χώρα μας δίχως μια πιστολιά με αυτό το πολιτικό σύστημα, αν δεν απαλλαγούμε. Είτε ο ελληνισμός θα απαλλαγεί από το πολιτικό σύστημα, είτε το πολιτικό σύστημα θα καταστρέψει τον ελληνισμό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Συστρατευτείτε στον αγώνα κατά του κοινοβουλευτισμού, κατά των κομμάτων, για να φέρουμε δημοκρατία στη χώρα μας. Αυτή είναι η μόνη λύση. Μόνο έτσι θα απελευθερωθούμε, θα σπάσουμε τις δουλείες και θα αποκτήσουμε και αυτά που δικαιούμαστε βάσει διεθνούς δικαίου στην περιοχή. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται τα νέα βίντεο που ανεβάζουμε. Πείτε την άποψή σας, τι πιστεύετε ότι θα γίνει, τι πιστεύετε ότι θα κάνει η κυβέρνηση της Δημοκρατίας τελικά, θα επεκτείνει προκαλώντας τους Τούρκους τους οποίους τρέμει στην Κρήτη? Γράψτε την άποψή σας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας σήμερα. Υπάρχουν και άλλα βίντεο αν θέλετε να τα δείτε. Επομένως μπορείτε να συνεχίσετε τις προβολές στο κανάλι. Όλα αυτά τα θέματα συνεχίζουμε να τα παρακολουθούμε και θα συνεχίζουμε να είμαστε μαζί έτσι ώστε να ενημερώνουμε και να ενημερώνομαστε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Άρα τελικά δεν χρειαζόμαστε την άδεια των Τούρκων για να κάνουμε τίποτα. Και αυτό είναι ένα μύθευμα που έχουν καλλιεργήσει οι ελίτ στη χώρα μας, δημοσιογραφικές, ακαδημαϊκές, πολιτικές και το καθεξής.
Χρειαζόμαστε την άδεια του πολιτικού μας συστήματος για να διεκδικήσουμε αυτά που χρειαζόμαστε. Και το πολιτικό σύστημα έχει αποδείξει ότι δεν τη δίνει. Ασχέτως ποιος ηγείται σε κάστοτε κυβέρνησης, όλοι συμφωνούν ότι δεν θα μας δώσει το πολιτικό σύστημα αυτά που δικαιούται ο ελληνικός λαός. Άρα θα πρέπει να πολεμήσουμε τον πρώτο εχθρό, τον πρώτο μεγάλο εμπόδιο, που είναι και αυτοί που ξεπουλούν τα εθνικά μας κυριαρχικά δικαιώματα και την κυριαρχία μας, που είναι η πολιτική μας. Αυτή είναι ο αντίπαλος, αυτή είναι ο πρώτος μας στόχος.